Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Νικηφόρε, καλές δουλειές, έχουμε υγεία. Ένα θερμά χειροκρότημα στο Γιάννη του Στρατάκη, στον Κωνσταντίνο το Σκουλούδη, στο Γιάννη το Καρτσουλάκη και στο Γιάννη το Κομμουδάκη. Να είστε καλά, καλό ξημέρωμα. Καλά περάσουμε. Ο Γιώργος ο Φροντεσκάκης είναι στο βιολί για το τραγούδι, κυρίες και κύριοι. Να είστε όλοι καλά.